Στον εξοδικαστικό, το μεγαλύτερο λάθος είναι να ξεκινάς στα τυφλά και να ελπίζεις ότι θα σου βγάλει καλή ρύθμιση. Γι' αυτό στο γραφείο μας έχουμε αναπτύξει δικό μας εργαλείο προσομοίωσης πρόβλεψης, το οποίο το κάνουμε εντελώς δωρεάν πριν την οριστικοποίηση της αίτησης. Τι κάνουμε πρακτικά? Στο ειδικό εργαλείο καταχωρούμε αναλυτικά τις οφειλές προς τράπεζες, φαντς, ταμεία, εφορία, καθώς και τις προσημειώσεις και τις αξίες των ακινήτων αναλυτικά. Κατόπιν καταχωρούμε τα εισοδήματα και τον τύπο νοικοκυριού. Και το εργαλείο μας βγάζει μια πρόβλεψη ρύθμισης. Διάρκεια, μηνιαίες δόσεις, καθώς και εκτιμόμενες διαγραφές. Το σημαντικό είναι ότι έτσι γνωρίζεις από πριν τι ρύθμιση είναι ρεαλιστικό να σου εγκριθεί, πριν μπει σε διαδικασία. Φυσικά αυτή η πρόβλεψη δεν είναι δέσμευση και δεν υποκαθιστά την τελική απάντηση του συστήματος του εξοδικαστικού. Είναι όμως μια πολύ καλή και ρεαλιστική τεκμηριωμένη εκτίμηση ώστε να πάρεις την απόφασή σου. Αν θέλεις, επικοινώνησε μαζί μας ώστε να κάνουμε μια δωρεάν προσομοίωση πρόβλεψη και να σου πούμε καθαρά αν σε συμφέρει να προχωρήσεις.